Και αδερφοί αγαπητοί, χριστιανός χωρίς σταυρό δεν γίνεται. Γιατί τα περνάω αυτά? Γιατί έχω αυτές τις δυσκολίες? Γιατί δεν μπορώ να λύσω αυτό το πρόβλημα? Γιατί μου συμβαίνει αυτό? Είναι ο σταυρός και τον έχουμε κάθε μέρα. Κι αν λυθεί το ένα πρόβλημα, άλλο θα μας έρθει. Κι αν λυθεί το άλλο, άλλο θα μας έρθει. Καθώς είπαμε και πριν, είναι ο σταυρός του χριστιανού, ο οποίος σταυρώνει τη σάρκα. Δεν είναι ο χριστιανός χωρίς σταυρό, δεν υπάρχει. Είναι, όσοι είναι του Χριστού εσταύρωσαν τη σάρκα, ομού με τα πάθη και τις επιδημίες, και παραμένουν σταυρωμένοι και αναστημένοι και σταυρωμένοι. Και γίνεται αυτό, στα πνευματικά όλα γίνονται. Είμαστε σταυρωμένοι ως προς τη σάρκα, αναστημένοι ως προς το πνεύμα. Ο σταυρός θα γίνει γέφυρα να περάσουμε απέναντι, τότε θα τον αφήσουμε εκεί στο χάσμα. Πλέον δεν θα έχουμε σταυρό. Μέχρι εκεί θα έχουμε σταυρό, αδέρφια. Και να μην την ξεχνάμε και εμείς αυτή τη συνήθεια της προσευχής. Εκεί πάνω στο όρος της προσευχής βλέπουμε τα πάντα. Να ανεβαίνουμε σε αυτό το όρος, αδερφοί, είναι ένα ευλογημένο όρος, το οποίο πρέπει κάθε χριστιανός να το ανεβαίνει. Και ξέρετε, η ανάβαση στο όρος έχει δυσκολίες, έχει κακουχίες, δεν είναι πάντοτε εύκολη. Έτσι, λίγο ανεβαίνεις, ο τόπος γίνεται πιο ληστηρός, το μονοπάτι πιο απότομο. Στο ξεκίνημα έχει ένα πιο φαρδί δρόμο, πιο ομαλό το έδαφος, βρίσκεις σε καμιά βρυσούλα περπατώντας, ανεβαίνοντας και όλα αυτά. Αλλά όταν προχωράς στα πνευματικά και θες να ανέβεις ψηλά, τα εμπόδια είναι πολύ μεγάλα και εκεί δοκιμάζεται σκληρά ο άνθρωπος στα μεγάλα ύψη. Βέβαια, εκεί είναι και ο Θεός. Δεν είναι ο Θεός στους πρόποδες, δεν είναι ο Θεός. Ο Θεός είναι στις κορυφές. Ο Θεός είναι στην κορυφή του όρου. Εκεί θα τα κερδίσουμε όλα. Αν δεν καταφέρουμε να μεταφερθούμε στο πνευματικό επίπεδο, δεν μπορούμε να νικήσουμε διαφορετικά τα πράγματα αυτού του κόσμου. Πρέπει να μεταφερθούμε, να τα βλέπουμε, να τα θεωρούμε και να ενεργούμε σε πνευματικό επίπεδο, να έχουμε μεταπηδήσει. Γι' αυτό και στην προσευχή δεν φτάνει να συμπληρώσουμε το χρόνο που έχουμε καθορίσει, ότι θα προσευχηθώ 10 λεπτά, μισή ώρα, μία ώρα και θα σηκωθώ, και την ώρα που ερχόμαστε στην εκκλησία τον περισσότερο χρόνο από αυτή την ώρα θα μιλάω με το διπλανό μου, θα κάνω βόλτες. Πάει να πει ότι δεν υπάρχει όρεξη και ανάπαυση να καθίσει ο άνθρωπος εκεί και δεν έχει ειρήνη στην καρδιά του, να καθίσει να ακούσει το Λόγο του Θεού. Αυτό τι είναι? Δεν έχει ειρήνη η καρδιά, δεν αντέχει την ανάβαση, δεν μπορεί να επιμείνει. Καταλάβατε? Και προφασίζεται διάφορα, ας πούμε, για να μπορέσει, όπως τα μικρά παιδιά προφασίζουν κάτι για να σταματήσουν το διάβασμα. Να, μια μίγα μαμά, μια μίγα, κυνηγάτε τη μίγα, μετά να είναι ένα κουνούπι, άντε κυνηγάμε το κουνούπι, όλο να διακόπτει επειδή δεν έχει όρεξη να διαβάσει. Κατά τον ίδιο τρόπο και εμείς, αδερφοί, αν δεν μείνουμε ώστε να γίνει αυτή η εναλλαγή, να μπούμε, όχι απλά προσευχηθήκαμε, να έχουμε βιώσει την παρουσία του Θεού στην προσευχή και να έχει έρθει μέσα μας η δύναμη του Θεού και εκεί να πολεμήσουμε τα πράγματα. Στο φυσικό κόσμο και επίπεδο δεν μπορούμε. Η ανάβαση στο όρος έχει δυσκολίες και προσπαθούμε κάθε λίγο και λιγάκι να τις αποφύγουμε, γιατί δεν μπορούμε. Είναι σκληρός ο αγώνας για τη σάρκα, γιατί δεν αντέχει ο σαρκικός άνθρωπος σε πνευματικά επίπεδα, σε πνευματικά ύψη. Αυτό λοιπόν, αδερφοί αγαπητοί, στα πνευματικά ύψη έχουμε ναι μεν πολλές δοκιμασίες, έχουμε όμως αγγίξει το πνεύμα. Αν δεν ανοίξει ο Κύριος το νου να κατανοούμε αυτά που μας λέει, δεν μπορούμε να... Αν δεν αναγεννηθεί ο άνθρωπος, το κεφάλι του είναι τσιμέντο, είναι στόκος, είναι βαρύ, είναι σκληρό, δεν έχει χαραμάδα να εισέλθει μέσα ο Λόγος του Θεού. Μόλις αναγεννηθεί ο άνθρωπος, τότε πραγματικά μπορεί να περπατήσει σε νέα μονοπάτια και να αντιληφθεί την πνευματική πραγματικότητα, την οποία μέχρι τότε δεν έβλεπε. Γιατί το Ευαγγέλιο είναι χριστοκεντρικό, συστήνει μόνο τον Χριστό, μόνο Αυτόν να ακούμε. Όποιος δεν ακούει μόνο Αυτόν θα έχει μπελάδες, θα έχει προβλήματα, θα το χάσει το δρόμο του, θα νομίζει ότι πάει στη Βασιλεία του Ουρανού και θα βρεθεί κάπου αλλού. Αυτό λοιπόν, αδερφοί, να το καταλάβουμε, θα ξέρουμε τι λέει ο Λόγος του Θεού, θα υπακούμε στο Λόγο του Θεού, θα εκτελούμε το Λόγο του Θεού και θα περιπατούμε.
Πιστεύουμε ότι μέσα από αυτή τη διαδικασία μας καθαρίζει ο Θεός, μέσα από αυτή τη δοκιμασία που περνάμε τώρα με τον κορονοϊό, πιστεύω θα νικήσουμε, αδερφοί αγαπητοί, να μην λέμε ό,τι να είναι και οι ασθένειες είναι για τον άνθρωπο. Γιατί να μην αρρωστήσουμε εμείς από κορονοϊό? Δεν είμαστε άνθρωποι? Γιατί αποκτάμε ζάχαρο? Από ζάχαρο γιατί αρρωσταίνουμε? Από καρδιακά προβλήματα γιατί αρρωσταίνουμε? Από καρκίνο γιατί αρρωσταίνουμε? Από εγκεφαλικά γιατί παθαίνουμε? Δηλαδή όλα αυτά μπορούμε να τα παθαίνουμε, αλλά κορονοϊό όχι! Μην λέτε τέτοια λόγια. Έτσι, γιατί έτσι δεν θα φυλαχτείς και αναλόγως. Και αν δεν φυλαχτείς, σε πιάσει πρώτα από όλους. Αλληλούια, Κύριος να μας ευλογήσει.